Φίλοι και φίλες των μαχητικών αθλημάτων, καλησπέρα σας. Απόψε έχουμε κοντά μας την κυρία Άννα Τανούλη, που είχαμε την τιμή και τη χαρά να τη φιλοξενήσουμε σε παλαιότερη εκπομπή μας. Προπονήτρια του Wushu Kung Fu, κάτοχο μαύρης ζώνης 3 Dan, καθώς και παγκόσμια πρωταθλήτρια το 2006. Κυρία Τανούλη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστούμε που μας ξαναεπισκεφτήκατε. Ευχαριστώ και εγώ. Θα ήθελα να πούμε δύο λόγια για το Wushu Kung Fu. Καταρχήν, τι σημαίνει Wushu Kung Fu? Wushu Kung Fu εννοούμε κάθε είδους δραστηριότητας ή ικανότητας η οποία καλλιεργείται και τελειοποιείται μέσα από συνεχή, μεθοδική και επίμονη πειθαρχημένη εξάσκηση. Μπορείτε να μας πείτε λίγα λόγια για την ιστορία του Wushu Kung Fu? Το Wushu Kung Fu ξεκίνησε τον 5ο αιώνα π.Χ. από τον Bodhidharma. Βέβαια αναφορές μας δίνουν, υπάρχουν αναφορές και ακόμα παλαιότερα ότι υπήρχε στο μοναστήρι Σαολίν, από εκεί ξεκίνησε, όπου οι μοναχοί από πολύ παλαιότερα εξασκούσαν το Wushu Kung Fu λόγω του ότι είχαν αρκετές επιδρομές από εχθρούς και έτσι αναγκαστήκαν να μάθουν αυτή τη μέθοδο για να μπορούν να αποφύγουν έτσι τους καταδρομείς. Εσείς πώς και πότε πρώτα ασχοληθήκατε με αυτή την κινέζικη παραδοσιακή πολεμική τέχνη? Ασχολήθηκα στις αρχές του 1990 μέσα από τον Κινέζο δάσκαλο Τσεν Χονγκτσιάν, ένα δάσκαλος Wushu Kung Fu, όπου γνωρίζει και το Tai-Chi και το Wushu Kung Fu και το Wushu Santa. Και από τότε είμαι και προσωπική μαθήτριά του, αλλά το διδάσκουμε μαζί και τα τελευταία 10 χρόνια στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη. Μια και είπατε για Wushu Santa, αν δεν απατώμε είναι το αγωνιστικό κομμάτι του Wushu. Ναι, ακριβώς. Μπορείτε να μας περιγράψετε συνοπτικά έναν αγώνα Santa? Ο αγώνας Σάντα αφορά δύο αθλητές οι οποίοι φορούν εξοπλισμό, κάσκες, θώρακα, γάντια, προστατευτικά, έτσι, και οι οποίοι αναβαίνουν πάνω σε ring. Παλαιότερα λεγόταν Lei Tai, όπου τα παλιά χρόνια γινόντουσαν έξω στην Κίνα, όπου κάποιος δάσκαλος μιας πολεμικής τέχνης προκαλούσε έναν άλλον δάσκαλο για να αγωνιστούν και να αυτός που νικούσε υπερίσχυε, και έτσι οι περισσότεροι πήγαιναν και γράφονταν στη σχολή που ίδρυε, που δημιουργούσε μετά από τη νίκη του. Τώρα έχει αλλάξει βέβαια. Οι αθλητές του Σάντα, η οποία είναι μια full επαφή, είναι πολύ γεμάτη η επαφή, έχει δυνατά χτυπήματα, βέβαια χρησιμοποιούνται κανόνες ώστε να υπάρχει μια ασφαλή εξέλιξη του αγώνα, υπάρχουν κανονισμοί. Παρ' όλα αυτά το Σάντα είναι η πλήρη επαφή, όπου οι αθλητές πάνω σε ring μάχονται με χτυπήματα, λαβές, κλειδώματα, επιθέσεις, ανατροπές. Είναι, θα λέγαμε, όπως είναι το kickboxing, αλλά προχωράει ακόμα πιο βαθιά. Έχει και λαβές, κλειδώματα, ανατροπές, ρήψεις. Βέβαια η Ελληνική Ομοσπονδία Wushu Kung Fu έχει τρία συστήματα. Έχει το Σάντα, που είναι η πλήρη επαφή και είναι αρκετά σκληρό και δυνατό. Έχει το Τσίντα, που τα τελευταία 3 χρόνια το έχει εισάγει στους αγώνες, όπου εκεί υπάρχει η μη επαφή, λίγο πιο περιορισμένη επαφή από το Σάντα, και το άλλο το κομμάτι είναι το semi-contact, που είναι πολύ ελαφριά επαφή. Άρα ο όρος Σάντα αναφέρεται σε αγωνιστικό κομμάτι. Σε αγωνιστικό κομμάτι με πλήρη επαφή. Δεν είναι κάποιο στυλ του Kung Fu, ας το πούμε. Ανήκει μέσα στο Wushu Kung Fu. Ναι, αλλά δεν είναι κάποιο στυλ, είναι αγώνας. Είναι αγώνας, είναι λαβές, κλειδώματα. Για να σας δώσω να καταλάβετε, είναι όπως βλέπουμε στις ταινίες, βασικοί εκπρόσωποι του Wushu Santa, Wushu Kung Fu, γιατί συνήθως οι αθλητές του Santa προηγούνται της εκπαίδευσης του Wushu Kung Fu, όπου με το Kung Fu μαθαίνεις να συντονίζεις το σώμα σου, μαθαίνεις να έχεις ισορροπία, μαθαίνεις κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις, φόρμες, οι οποίες σου δίνουν τη δυνατότητα να έχεις αντοχή, να έχεις ισορροπία,
Έτσι, συνήθως οι αθλητές που αγωνίζονται στο Σάντα κάνουν πολλά χρόνια γουσού κουνφού. Να καταλάβατε δηλαδή, το γουσού είναι ένα σύστημα που περιλαμβάνει το Tai Chi Chuan, που είναι μια διαλογιστική αργή πλευρά του γουσού. Είναι το γουσού κουνφού, που είναι γρήγορες φόρμες εκρηκτικές με ακροβατικά, εναέρια, που είναι απλές φόρμες με γυμνά χέρια ή με όπλα, σπαθί, κοντάρι, σπάθα. Και είναι και το γουσού Σάντα, το οποίο έχει να κάνει με επαφή, χτυπήματα full contact, έτσι, πάνω σε ring. Στην Ελλάδα πότε και πώς πρώτα εμφανίστηκε το γουσού κουνφού? Το γουσού κουνφού εμφανίστηκε με την ίδρυση της Ελληνικής Ομοσπονδίας. Το 2000 ιδρύθηκε η Ελληνική Ομοσπονδία Κουνφού. Είναι μέλος της Παγκόσμιας και της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας και το τελευταίο χρόνο και της Μεσογειακής Ομοσπονδίας. Διεξάγει πανελλήνια πρωταθλήματα που έχουν μεγάλη επιτυχία. Διεξάγει διασυλλογικά πρωταθλήματα, είτε γουσού κουνφού, έτσι, που είναι ταολού οι φόρμες, όπου βγαίνει ο αθλητής, χαιρετάει και παρουσιάζει μία φόρμα, μία χορογραφία που βαθμολογείται για την ισορροπία του, για την τεχνική του, για το βαθμό δυσκολίας των ασκήσεων που έχει ακροβατικά μέσα, και επίσης διοργανώνει επίσης η Ομοσπονδία και αγώνες Σάντα, Τσίντα, Semi-Contact. Μάλιστα. Είναι αρκετά διαδεδομένο άθλημα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό? Είναι αρκετά διαδεδομένο, θα το έλεγα, για αυτούς που ψάχνονται πολύ. Περισσότερο ο κόσμος κάνει kickboxing, θα έλεγα. Δεν γνωρίζει ότι το Σάντα πάει ακόμα πιο βαθιά. Έχει δηλαδή και διεισδύσεις, ανατροπές, σηκώματα, ρήψεις, λαβές, κλειδώματα, που το κάνει και διαφέρει από το kickboxing. Περιλαμβάνει και πάλι στο έδαφος ή... Όχι πάλι στο έδαφος. Βέβαια, όταν ρίχνεις τον αθλητή κάτω, εκεί υπάρχει πόντος. Αλλά δεν συνεχίζεται η μάχη στο έδαφος. Μπορείτε να μας πείτε για τις διαφορές που υπάρχουν ανάμεσα στο γούσου κουνφού και στις υπόλοιπες πολεμικές τέχνες? Ας πούμε το καράτε ή κάποιες άλλες πολεμικές τέχνες. Η διαφορά θα έλεγα ότι είναι ότι το γουσού κουνφού έχει περισσότερες κυκλικές κινήσεις στην τοποθέτηση του, στην κινησιολογία. Δεν είναι απόλυτα ίσιες επιθέσεις, άμυνες και επιθέσεις ευθείες, αλλά έχει μια κυκλική, μια χορευτική, θα το έλεγα έτσι, μορφή, που το κάνει και διαφέρει. Είναι πιο λεπτεπίλεπτο, πιο χορευτικό, θα το έλεγα, χωρίς βέβαια να αναιρεί την ιδιότητά του σαν πολεμική τέχνη και σαν πολεμική εφαρμογή. Εσείς τελειώσατε τη σχολή προπονητών του γούσου στην Κίνα. Μπορείτε να μας πείτε πώς είναι τα πράγματα στην Κίνα όσον αφορά τον τρόπο διδασκαλίας ή κάποιες άλλες μεθοδολογίες που χρησιμοποιούνται? Μπορώ να πω ότι οι άνθρωποι έχουν ξεφύγει πολύ. Οι Κινέζοι, στο αίμα τους κυλάει το κουνφού, διδάσκουν στα σχολεία. Το κουνφού είναι μια άσκηση που χρειάζεται επιμονή, ώρες για να βελτιώσεις μια τεχνική. Έχει μεγάλο βαθμό δυσκολίας και αυτό το πετυχαίνουν οι Κινέζοι. Είναι πολύ οργανωμένοι, έχουν συμπαράσταση από την πολιτεία, έχουν τις κατάλληλες αίθουσες, το κατάλληλο εξοπλισμό, ειδικό χαλί χρειάζεται κάτω, και για το Σάντα όλα αυτά που χρειάζεται ένας αθλητής να τα παρέχει το κράτος, και με πολύ επίμονη δουλειά και πειθαρχία και από τους ίδιους τους δασκάλους, πολύ συστηματική δουλειά.